Έχουν περάσει μόλις λίγα λεπτά από τη στιγμή που τον Γκρι Τοιότα ανετράπη στην εθνική οδό στο ύψος του κόμβου του Ταυρονίτη, με τον 55χρονο οδηγό να εγκλωβίζεται στο όχημα. Μία και 32 αδειοποιηθήκαμε ότι έγινε ένα τροχαίο στον κόμβο Ταυρονίτη. Ήρθαν ένα αμάξι από τα Χανιά και ένα από την Κίσα μου. Έγινε απεγκλωβισμός και τον παράλαβε το ασθενοφόρο του ΕΚΑΒ. Το ασθενοφόρο μετέφερε τον οδηγό στο νοσοκομείο Χανίων σοβαρά τραυματισμένο, με τους γιατρούς να διαπιστώνουν βαριές κρανιοεγκεφαλικές κακώσεις. Ο 55χρονος κινείται με το αυτοκίνητό του προς την Κίσαμο. Όταν έχασε τον έλεγχο, προσέκρουσε στο διαχωριστικό στιθέο και ανετράπη για να καταλήξει δεκάδες μέτρα μακριά. Αυτόπτες μάρτυρες που επικοινώνησαν με την άμεση δράση περιέγραψαν τη σκηνή που εκτυλίχθηκε μπροστά στα μάτια τους. Δεν ξέρουμε, δεν έχει άλλο αυτοκίνητο, δεν φαίνεται να γίνει. Στο σημείο έσπευσε δύναμη της τροχέας ΒΟΑΚ και πυροσβεστικά οχήματα από Κίσαμο και Χανιά, ενώ χρειάστηκε να διακοπεί η κυκλοφορία των οχημάτων προκειμένου να απομακρυνθεί το γιοταχή. Μετά το μεσημέρι και λόγω της σοβαρότητας της κατάστασης του 55χρονου, οι γιατροί του νοσοκομείου Χανίων έκριναν αναγκαία τη διασωλήνωση και την εισαγωγή του στη μονάδα εντατικής θεραπείας.